Με λένε Στέλλα, είμαι 25 χρονών. Δεν αποφάσισα να κάνω ορεινοπλαστική κάπως πολύ βαριά, δηλαδή δεν είχα κάποιο κόμπλεξ, δεν είχα κάποιο σοβαρό θέμα. Απλά ήταν κάτι που με ενοχλούσε, όπως ενοχλεί πιστεύω τα περισσότερα κορίτσια όταν έχουν κάποια πιο γάμψη μύτη ή πιο μεγάλη. Και απλά ήθελα να το κάνω κάποια στιγμή στη ζωή μου. Μου άρεσε γενικά να εξελίσσεις τον εαυτό σου ή να φτιάχνεις κάτι με ωραίο τρόπο, ώστε απλά να φαίνεται και να σ' αρέσει καλύτερα σε σένα. Αντιμετώπιζες κάποια προβλήματα αναπνοής? Δεν αντιμετώπιζα κάποια προβλήματα αναπνοής. Ίσα ίσα δεν είχα καθόλου, μύριζα πάρα πολύ καλά τα πάντα και ειδικά μετά το χειρουργείο κιόλας ήταν ακόμα πιο έντονο. Όταν αποφάσισες να κάνεις ρινοπλαστική, φοβόσουν κάτι? Όταν αποφάσισα να κάνω τη ρινοπλαστική, δεν φοβόμουν κάτι, γιατί είχα ξανακάνει χειρουργείο. Οπότε ήταν κάτι που ήξερα και ήξερα κιόλας ότι είναι για κάτι αισθητικό περισσότερο, οπότε δεν με φόβιζε. Έλεγα ότι το κάνω για κάτι καλό, δεν ήταν θέμα υγείας, οπότε να φοβάμαι κάτι, το ήθελα. Φοβόσουν καθόλου τον πόνο? Όχι, δεν φοβόμουν καθόλου τον πόνο. Δεν το σκεφτόμουν βασικά, ήξερα ότι θα το αντέξω. Ήταν καθαρά στη δική μου κρίση να το κάνω, οπότε ήμουν τελείως συνειδητοποιημένη στα πάντα. Φοβόσουν την αναισθησία? Δεν φοβόμουν την αναισθησία. Ίσα ίσα που ήθελα κιόλας. Μου άρεσε η διαδικασία, το ότι ξέρω ότι κάποια στιγμή απλά θα πέσω για ύπνο και δεν θα καταλάβω τίποτα και θα ξυπνήσω κατευθείαν μετά κιόλας και θα είναι όλα έτοιμα. Αντιμετώπισες κάποιες δυσκολίες στην προετοιμασία πριν ξεκινήσει η διαδικασία, την προηγούμενη μέρα του χειρουργείου? Δεν συνάντησα κάποια δυσκολία τις προηγούμενες ημέρες ή πριν το χειρουργείο την προηγούμενη μέρα. Ήταν κανονικά σαν να είναι η καθημερινότητά μου. Το μόνο απλά πρόσεξα τι θα φάω την προηγούμενη μέρα. Όχι ότι ήταν κάτι αυστηρό. Απλά για μένα το έκανα για να είμαι σίγουρη, τίποτα άλλο. Χρειάστηκε να κάνεις κάποια άλλη ειδική προετοιμασία, να κόψεις κάτι από τις συνήθειές σου, να αλλάξεις κάτι από αυτά που έκανες καθημερινά? Δεν χρειάστηκε να κόψω τίποτα από αυτά που έκανα πριν. Δεν έπαιρνα κάποια φάρμακα. Είχα ακούσει τις οδηγίες του γιατρού μου κατά γράμμα. Δεν είχα κάποια συνήθεια η οποία να εμποδίσει το χειρουργείο μου, οπότε ήταν όλα normal. Στην πρώτη μου επίσκεψη στον γιατρό, είχαμε κάνει κάποια συζήτηση μέσω του τηλεφώνου, ήρθα από εδώ πέρα να τα πούμε και να μου κάνει τις απαραίτητες όλες εξετάσεις. Το πιο σημαντικό από όλα, το οποίο κι εγώ μπορεί σαν κοπέλα να μην το είχα συνειδητοποιήσει, είναι ότι όταν κάνεις μια επέμβαση, το παν που πρέπει να κοιτάς πάντα είναι να μην κάνεις κάποια ζημιά στην υγεία σου. Και ειδικά στη μύτη, η οποία είναι ένα μέρος του σώματος, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι η αναπνοή σου, είναι η μυρωδιά σου, είναι τα πάντα. Οπότε στην πρώτη μου επίσκεψη στον γιατρό, κάναμε πρώτα μια ενδοσκόπηση για να δούμε αν έχω κάποιο θέμα με το διάφραγμα, αν είναι όλα εντάξει, ώστε να ξέρει και ο ίδιος ότι δεν θα μου κάνει κάτι το οποίο θα με δυσκολέψει στην αναπνοή μου, θα μου την κάνει, για παράδειγμα, πιο στενή, πιο λεπτή και δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Μου το έχει πει και ο ίδιος δηλαδή, ότι θέλω να δω και αυτό που θα κάνουμε στην προσομοίωση που κάναμε κιόλας αργότερα, μετά από λίγο, δεν θα είναι κάτι το οποίο θα επιβαρύνει αυτό που έχεις, που δεν έχεις ουσιαστικά βασικά τίποτα, αλλά ότι δεν μπορώ να σου κάνω την εντελώς λεπτή μύτη και ουσιαστικά να αφήσω κενό πάρα πολύ μικρό ώστε να αναπνέεις δύσκολα. Γιατί ο σκοπός δεν είναι αυτός. Εγώ τον εμπιστεύτηκα απόλυτα, γιατί είδα έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θέλει απλά να δείξει το τέλειο, το φοβερό,
το τέλειο, που είναι τέλειο, απλά είναι τέλειο πάνω μου. Μπορεί να μην είναι η μύτη που θα δω και θα θέλω να είναι αυτή η μύτη πάνω στη δική μου, αλλά για εμένα, στο δικό μου πρόσωπο, στην αναπνοή που έχω τώρα, στα πάντα είναι καταπληκτική και δεν έχω καμιά επιπλοκή από τότε. Η προσομοίωση που έκανα πριν το χειρουργείο για να δω πώς θα φτιάξω τη μύτη μου ήταν πάρα πολύ βοηθητική, ήταν απαραίτητη, ειδικά για κάτι που έχει να κάνει στο πρόσωπο, για μια αλλαγή που θα κάνει κάποιος στο πρόσωπό του και πρέπει να γνωρίζει ακριβώς πώς θέλει να γίνει. Με βοήθησε πάρα πολύ γιατί μπορεί στο μυαλό μου να είχα μία μύτη κλασική που βλέπουμε όλοι, που νομίζουμε ότι είναι το ιδανικό. Και όταν την είδα στο πρόσωπό μου, γιατί ρώτησα τον γιατρό μου και του είπα ότι μήπως να την κάνουμε, του ζήταγα να δω τα πάντα πάνω στη μύτη μου, εφόσον μπορούσα και είχα τη δυνατότητα, και δεν μου πήγαινε καθόλου. Οπότε δεν γίνεται κάποιος άνθρωπος να πάει και να ζητήσει «θέλω να μου φτιάξεις αυτή τη μύτη» χωρίς να τη δει στο δικό του πρόσωπο. Οπότε δεν είναι απλά βοηθητικό, είναι απαραίτητο να υπάρχει προσομοίωση πριν κάνει κάποιος επέμβαση στη μύτη. Όσον αφορά την προσομοίωση, η προσομοίωση που μου έκανε και τελικά αποφασίσαμε μαζί, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να σε ακούει ο γιατρός σου και να ακούσει και εσύ τον γιατρό σου, ήταν ακριβώς αυτό που έβλεπα εγώ στην οθόνη. Δεν άλλαξε τίποτα, δηλαδή ήξερα ακριβώς ότι στο τέλος της επέμβασης θα έχω αυτή ακριβώς τη μύτη που έβλεπα στην προσομοίωση. Δεν ήταν κάτι το οποίο έβλεπα και έλεγα «Wow, δεν είναι αυτό» ή μου έδειξε ο γιατρός κάτι το οποίο δεν θα μπορούσε να μου το κάνει ή ουσιαστικά έβλεπα κάτι άλλο. Αυτό που είδα, ακριβώς αυτό έγινε πάνω στο πρόσωπό μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τελικά το αποτέλεσμα να είναι φυσικό και να είναι ιδανικό για το κάθε πρόσωπο που προορίζεται, γιατί το πρόσωπο, το οποίο και εγώ δεν το είχα σκεφτεί, δεν είναι μόνο η μύτη που θα φτιάξεις, είναι όλο σου το πρόσωπο και η αρμονία που έχει το πρόσωπό σου και οπότε και η μύτη που θα κάνεις να ταιριάζει πάνω σε αυτό. Οπότε δεν είναι απαραίτητο να θέλεις να κάνεις τη μύτη που θα δεις παντού να υπάρχει, σε διάσημους, σε γυναίκες στο εξωτερικό, ας πούμε, που φτιάχνουν όλες τη λεπτή, την πολύ μπαμ μύτη, ότι φαίνεται ότι είναι ψεύτικη, γιατί είναι ψεύτικη βασικά. Εγώ ουσιαστικά δεν ήθελα, και αυτό που συζητάγαμε με τον γιατρό μου, είναι ότι δεν θέλουμε μία μύτη ψεύτικη, θέλουμε μία μύτη φυσική. Κάτι το οποίο γενετής ή από μόνη μου μπορεί να ήταν κάπως για μένα, όχι άσχημο, αλλά να μην μου τέριαζε, αυτό να φτιάξω. Όχι να χαλάσω τη φυσική μου ομορφιά και να κάνω κάτι το οποίο θα φαίνεται ότι δεν είναι δικό μου. Το είδος της ρινοπλαστικής που έκανα ήταν ανοιχτή ρινοπλαστική με υπερήχους. Στη ρινοπλαστική με υπερήχους, ουσιαστικά ο γιατρός κάνει γλυπτική των οστών, δεν κόβει οστά και είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιο ανέμακτο. Την ημέρα που ξύπνησα για να πάω στο χειρουργείο να κάνω την εγχείρηση, δεν ήπια καθόλου νερό, καφέ, οτιδήποτε σε υγρό. Είχα οδηγίες από τον γιατρό μου το προηγούμενο βράδυ, μέχρι τις 9 μπορούσα να φάω ό,τι θέλω. Μετά αν πίναγα κάτι πιο ελαφρύ και από τις 2 τα μεσάνυχτα και μετά να μην φάω τίποτα. Οπότε και αυτό έκανα. Το πρωί λοιπόν ξύπνησα, δεν ήπια νερό, δεν ήπια τίποτα άλλο. Πήγαμε στο νοσοκομείο, περιμέναμε, κάναμε 2 ώρες πριν μπω στο χειρουργείο κάποιους προεγχειρητικούς ελέγχους. Δηλαδή έκανα ένα καρδιογράφημα, μια ακτινογραφία θώρακος και εξετάσεις αίματος για να δουν ότι όλα είναι καλά και ok. Και μόλις δουν τις απαντήσεις, είμαι έτοιμη να μπω στο χειρουργείο. Μου βάζουν κάποια ορούς, με προετοιμάζουν οι κοπέλες
που είναι οι νοσηλεύτριες κλπ. Για να μπω στο χειρουργείο, μέχρι να μου δώσουν και την αναισθησία. Είναι όλα πάρα πολύ ήπια, πάρα πολύ όμορφα και ήσυχα. Δεν είναι κάτι τρομακτικό, ίσα ίσα που είναι κάτι, για μένα ήταν κάτι ευχάριστο. Μόλις ξύπνησες από την αναισθησία, πες μου. Μόλις ξύπνησα από την αναισθησία, ήταν λες και απλά κοιμόμουν. Θυμάμαι ότι μου έκανε πολύ εντύπωση αυτό ο νάρθηκας που είχα στο πρόσωπό μου. Δεν πόναγα καθόλου. Πήγα στο δωμάτιό μου, ήμουνα λίγο νησταγμένη, με προσέχανε οι κοπέλες που ήταν νοσηλεύτριες. Δεν υπήρξε κάποια επιπλοκή, ήταν όλα μια χαρά, όπως είσαι μετά από ένα χειρουργείο normal. Αυτά, δεν ήταν κάτι που έγινε κάτι και δεν το περίμενα. Ήξερα ότι δεν πόναγα καθόλου. Μπόρεσα να φάω μετά από 2 ώρες, δεν θυμάμαι και πολύ, νομίζω 2 με 3 ώρες, ελαφριά, και εννοείται και μετά την επόμενη μέρα κιόλας μπορείς να φας ό,τι θέλεις. Δεν έχεις κάποια οδηγία σοβαρή, κάτι που πρέπει να τηρήσεις κατά γράμμα. Πες. Δεν έπαιρνα κάποιο ιδιαίτερο φάρμακο, την αντιβίωση μόνο, η οποία ήταν για 2-3 ημέρες, μόνο αυτήν έπαιρνα. Και τον άρθηκα, ο οποίος ήταν για 4-5 ημέρες, που μετά τον έρχεσαι στο ιατρείο και στον βγάζει ο γιατρός. Ήταν αυτό, δεν φοράγα τίποτα εξτρά, ήταν μόνο νάρθηκας και για 2 μέρες μετά το χειρουργείο που έπρεπε να παίρνω την αντιβίωση. Την επόμενη μέρα από το χειρουργείο που πήγα σπίτι, δεν πόναγα πολύ, απλά ήταν περίεργο το συναίσθημα ότι είχε αρχίσει και πριζόταν, γιατί σίγουρα όταν κάνεις μια επέμβαση στο πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου θα το δεις να πρίζεται, μπορεί να μελανιάσει, είναι κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό. Δεν ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσα να ελέγξω, να αντέξω. Απλά έβλεπα το πρόσωπό μου σιγά σιγά να πρίζεται, να πρίζονται τα μάτια μου, σιγά σιγά να πηγαίνει προς τα μάγουλα μου, όσο πέρναγε, δηλαδή πέρναγαν ημέρες, όχι πολλές. Ήτανε 3 ημέρες, στις οποίες μπορείς να πάρεις, ας πούμε, μια κρεμούλα με άρνικα, που εμένα μου βοήθησε πάρα πολύ και μου φύγανε οι μελανιές, οι οποίες ήταν και πάρα πολύ λίγες σε σχέση με αυτά που έβλεπα. Δεν μελανιάσανε, ας πούμε, δεν κοκκίνησαν τα μάτια μου, δεν μελάνιασα πολύ, απλά είχα κάποιες μελανίτσες εδώ πέρα που είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, είναι φυσιολογικό. Δεν πόναγα. Με δυσκόλευε λίγο στην αναπνοή το ότι είχα τον άρθηκα. Έκανα πλύσεις, γιατί μπορεί από το χειρουργείο να βγουν κάποια υπολείμματα, κάποια που είναι ουσιαστικά υγρά της μύτης, δεν είναι κάτι τρομερό. Δεν ήταν κάτι δύσκολο. Εντάξει, σίγουρα με ενοχλούσε ότι μπορεί όταν κοιμόμουν λίγο παραπάνω, επειδή ένιωθα βασικά σαν να είμαι μπουκωμένη, σαν να έχω κάποιο κρύωμα. Μετά την επέμβαση έβγαλα τον άρθηκα στις 5 ημέρες. Ήρθα στον γιατρό μου και μου το έβγαλε. Δεν πόνεσα καθόλου, περίμενα πώς και πώς και όλες αυτή τη μέρα. Μπορεί να μου φαινόταν λίγο παραπάνω από ότι ήταν οι 5 μέρες, γιατί είχα την αγωνία να δω τη μύτη μου, γιατί δεν μπορούσα να καταλάβω τίποτα. Δεν είχα πειραματισμό στη μύτη. Δεν είχα τίποτα, βασικά. Απλά το μόνο που είχα ήταν μετά το χειρουργείο οι μελανιές. Μετά τίποτα άλλο, τίποτα. Όταν έβγαλα ειδικά τον άρθηκα ήταν σαν να είχα μια μύτη καινούρια, χωρίς να έχει τίποτα πάνω της. Μετά το χειρουργείο ρινοπλαστικής και εφόσον έβγαλα τον άρθηκα, θυμάμαι ότι πήγα την ίδια μέρα κιόλας, ας πούμε, για καφέ. Δεν είχα μελανιές, είχα μόνο μία μικρή εδώ πέρα, η οποία μπορούσε να καλυφθεί και με make-up. Ήθελα να βγω και βγήκα με την καινούργια μου μύτη.
δεν είχα κάποια δυσκολία, δηλαδή δεν είχα κάτι στο πρόσωπό μου το οποίο θα έπρεπε να κάθομαι σπίτι και να κρύβομαι, να μην φαίνεται κλπ. Υπήρχαν κάποιες μελανίτσες μόνο, οι οποίες φύγαν και κατευθείαν. Όσον αφορά τις δραστηριότητες μου και την καθημερινότητά μου γενικά, επανήλθα σχεδόν αμέσως με το που έφυγε ο νάρθηκας από πάνω μου, ο οποίος θα έπρεπε μόνο αυτό να προσέχω, να μην χτυπήσω, γιατί ήταν κάτι το οποίο δεν ήταν ένα ξένο όργανο πάνω στο πρόσωπό μου. Κατά τα άλλα, δεν είχα κάποιο πρόβλημα όταν έκανα τη ρινοπλαστική. Μετά, κατευθείαν που έβγαλα τον νάρθηκα, μπορούσα να κάνω οτιδήποτε έκανα και πριν κάνω την επέμβαση. Για το γυμναστήριο, όταν έκανα την επέμβαση ρινοπλαστικής, όταν έβγαλα τον νάρθηκα και ξεκίνησα την καθημερινότητά μου, το μόνο το οποίο έπρεπε να προσέχω για έναν μήνα είναι να μην χτυπήσω τη μύτη μου κάπου. Δεν υπήρχε κάποια άλλη οδηγία, δεν είχα κάποια άλλη απαγόρευση, μπορούσα να πάω να γυμναστώ. Απλά θα έπρεπε να είμαι αρκετά προσεκτική, γιατί η μύτη μου είχε μόλις περάσει από κάποια επέμβαση, εντάξει, αισθητικής, αλλά δεν πάβει να ήταν ευαίσθητη. Σε κάποιο χτύπημα θα πόναγα κι εγώ η ίδια, μόνο αυτό, δεν υπήρξε κάτι άλλο. Μετά τη ρινοπλαστική μπορούσα εύκολα να βαφτώ, δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα, γιατί δεν είχα κάποια ούλη, δεν είχα τίποτα, βασικά γιατί δεν μου έγινε και τίποτα. Όλα γίνανε με υπερήχους. Το μόνο το οποίο το είχα και σαν οδηγία είναι ότι δεν μπορούσα να βάλω γυαλιά για ένα χρονικό διάστημα, γιατί δεν έπρεπε να επιβαρυνώ τη μύτη μου, μόνο αυτό. Είμαι πολύ ικανοποιημένη από το αποτέλεσμα. Σίγουρα όταν κάνεις ένα χειρουργείο στο πρόσωπό σου, την πρώτη φορά που θα δεις το πρόσωπό σου αλλαγμένο θα είναι ένα σοκ. Ακόμα και αν είναι που θα είναι σίγουρα καλύτερο από ό,τι ήταν πριν, θα είναι ένα σοκ, γιατί θα δεις τον εαυτό σου κάπως διαφορετικό, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσεις να το αγαπάς και τελικά στο τέλος να βλέπεις ότι πάντα αυτό ήταν για σένα να είναι. Κάποιες μέρες αργότερα, και ενώ άρχισε η μύτη μου να ξεπρίζεται τελείως και να παίρνει τη μορφή της μύτης που έχω τώρα, γιατί ουσιαστικά όταν θα βγεις από το χειρουργείο θα είναι λίγο πρισμένο το πρόσωπό σου, οι φίλοι μου και οι συγγενείς μου και όσοι ξέραν ότι θα κάνω αυτή την επέμβαση, ουσιαστικά μου λέγανε ότι δεν φαινόταν ότι έχω πειράξει κάτι στο πρόσωπό μου. Φαινόταν κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό και πάρα πολύ όμορφο. Με ρωτάγανε τα συνηθισμένα, αν πόνεσα, πώς μου φαίνεται, πώς είμαι, πώς νιώθω. Θέλανε να την ακουμπήσουν γιατί νομίζαν ότι κάτι περίεργο θα συμβαίνει. Για κάποιον που δεν ξέρει, είναι όλα πολύ φυσιολογικά αυτά. Αλλά στην ουσία δεν βλέπανε κάτι σε μένα περίεργο, ίσα-ίσα που κάποιοι που κιόλας μπορεί να είχαν να με δουν καιρό, όταν τους έλεγα να μου λέγανε φοβερό, φαίνεται φοβερό, ας πούμε, wow. Είναι πάρα πολύ normal αυτό που έχεις κάνει, δεν φαίνεται, δεν τον καταλαβαίνει κάποιος ότι πείραξες τη μύτη σου, είναι τελείως εναρμονισμένη πάνω σου. Το κόστος της ρινοπλαστικής είναι πολύ φυσιολογικό, είναι normal. Είναι κάτι το οποίο κάποιος βασικά που θέλει να κάνει κάποια επέμβαση, ίσως να είναι από τα τελευταία πράγματα που θα πρέπει να σκεφτεί. Δεν είναι πάντα ότι πρέπει να κοιτάξω να είναι κάτι φθηνό ή κάτι πολύ κάτω από αυτό που μπορεί να σκεφτώ ότι θέλω να δώσω, γιατί το αποτέλεσμα που θα έχει τελικά πάνω σου πρέπει να είναι κάτι. Βασικά πρέπει κάποιος να καταλάβει ότι αυτό θα το έχει για πάντα στη ζωή του. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι για λίγο, δεν είναι ένα χρώμα στα μαλλιά του, ας πούμε. Είναι κάτι το οποίο κάνει πάνω του.
Δεν πρέπει λοιπόν να σκεφτεί ότι πρέπει να... όχι να τσιγκουνευτώ, δεν είναι θέματα χρηματική, δεν είναι ακριβή επέμβαση, είναι πολύ προσιτή η τιμή της. Οπότε, σε σχέση τιμής και αποτελέσματος, είναι δύο φοβερά πράγματα. Ο γιατρός μου, ο κύριος Μοιρέας, είναι ουσιαστικά με το που τον είδα τον εμπιστεύτηκα, γιατί σε κάνει και νιώθεις πάρα πολύ άνετα, είναι πολύ απλός άνθρωπος, έχει χιούμορ, σε κάνει να νιώθεις κατευθείαν λες και μιλάς σε φίλο σου, σε κάποιο συγγενικό σου πρόσωπο, δεν νιώθεις καθόλου άβολα να του πεις ακριβώς τι θέλεις, θα γελάσετε και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν πρέπει να φοβάσαι έναν άνθρωπο στον οποίο θα εμπιστευτείς τη ζωή σου ουσιαστικά και κάτι πάνω σου. Οπότε τον συμπάθησα κατευθείαν. Εννοείται ότι ήδη τον έχω συστήσει σε φίλες μου και θα το κάνω, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ότι θα πας και κάποιον στον οποίο θα κάνει κάτι που έχεις περάσει και ουσιαστικά μόνο σου το έψαξες και τελικά κάποιος κέρδισε την εμπιστοσύνη σου. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να το μεταδώσεις και εσύ και σε άλλα άτομα. Οπότε εννοείται ότι τον εμπιστεύω απόλυτα και στο μέλλον οτιδήποτε χρειαστώ σε εκείνον θα έρθω. Αυτό, οπότε είναι ένας πολύ αγαπητός άνθρωπος. Σε κάποιον που θα ήθελε να κάνει ρινοπλαστική, αυτό που θα συνιστούσα και θα το συμβούλευα να κάνει θα ήταν να έχει σίγουρα ο γιατρός που θα πάει προσομοίωση, να δει τι θα γίνει μετά το χειρουργείο, να εμπιστευτεί τον γιατρό που θα πάει, να είναι πολύ συνειδητοποιημένος και να ξέρει και να είναι αποφασισμένος για το τι θέλει να κάνει και ο ίδιος, να είναι 100% σίγουρος δηλαδή, και σίγουρα να εμπιστευτεί άτομα τα οποία έχουν κάνει και εκείνα επέμβαση, αν έχει στο δικό του περιβάλλον, ή κάποιον που θα ακούσει ότι έχει κάνει. Για τους γιατρούς, είναι πολύ σημαντικό να βρεις έναν άνθρωπο να εμπιστεύεσαι, να σου μεταλαμπαδεύει την αγάπη για αυτό που κάνει, ότι είναι ένας άνθρωπος που θα το κάνει όχι γιατί θέλει απλά άλλο ένα άτομο για κάτι που δεν θα του ταιριάζει. Αυτό, δηλαδή θα πρέπει να συμβουλεύω όποιον θέλει να το κάνει, καταρχάς, να μην φοβάται. Είναι πολύ ωραία εμπειρία, δεν πονάει, όποιος πόνος και αν είναι αυτός είναι γλυκός, οπότε να το κάνετε.